Όταν έχεις τη σωστή καθοδήγηση, το όνειρο του δικού σου σπιτιού γίνεται πραγματικότητα. Στην αποπεράτωση, συνδέουμε εσένα με την τράπεζα και σου εξασφαλίζουμε τις καλύτερες συνθήκες χρηματοδότησης. Έτσι, το νέο σου σπίτι είναι πιο κοντά από ποτέ. Η αγορά κατοικίας μπορεί να φαίνεται δύσκολη, αλλά όχι με την αποπεράτωση. Με 20 χρόνια εμπειρίας και σε συνεργασία με όλες τις ελληνικές τράπεζες, σε καθοδηγούμε από την αρχή έως το τέλος. Δεν χρειάζεται να ανησυχείς για τη διαδικασία. Αναλαμβάνουμε τα πάντα για εσένα. Από την υποβολή της αίτησης μέχρι την τελική έγκριση, διασφαλίζουμε ότι η χρηματοδότησή σου προχωράει χωρίς καθυστερήσεις. Ο Νίκος και η Μαρία έψαχναν κατοικία, αλλά δεν ήξεραν από πού να ξεκινήσουν. Μέσα σε λίγες εβδομάδες, με την υποστήριξη της αποπεράτωση, εγκρίθηκε το δάνειό τους και σήμερα απολαμβάνουν το νέο του σπίτι. Αυτή είναι η δύναμη της εξειδικευμένης καθοδήγησης. Το όνειρο του σπιτιού σου δεν χρειάζεται να περιμένει. Κάνε την αίτησή σου σήμερα, άφησε την υπόθεση στα έμπειρα χέρια μας και απόλαυσε την πορεία προς τη νέα σου κατοικία. Η αποπεράτωση φέρνει το σπίτι σου πιο κοντά από ποτέ και μην ξεχνάς. Εντελώς δωρεάν.